Βάζουμε ζάχαρη άχνη από πάνω. Άλλη λέξη δεν υπάρχει, αριστούργημα και τέλειο. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste του Τελβίνα, τον Πελοπίδα το κοτέτσι του, την Λίζα, τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Χρόνια πολλά. Σήμερα που κάνω το βίντεο, που κάνω το γύρισμα, η μέρα είναι 15 Αύγουστο. Μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας. Εύχομαι σε όλους υγεία, να τελειώσει επιτέλους αυτό το βάσανο για όλους τους ανθρώπους και να σταματήσει αυτή η καταστροφή. Και πάμε να σας πω τι θα φτιάξουμε σήμερα. Η σημερινή μας συνταγή είναι ένα παιχνιδάκι. 3 μόνο υλικά, τα οποία θα δείτε αμέσως τώρα. Ένα μιλφέι, το οποίο θα νομίζετε ότι σας έχει έρθει από το ζαχαροπλαστείο, μην σας πω ότι είναι και καλύτερο. Τρυφερό, αφράτο, με στρώσεις που θα σας εντυπωσιάσουν και για να μην πολυλογούμε πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 φύλλα σφολιάτας, δηλαδή μία συσκευασία βούτυρο τύπου κερκύρας, μία κονσέρβα γάλα ζαχαρούχο καραμελωμένα, dulce de leche, κονιάκ και βανίλια. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να προθερμάνουμε το φούρνο μας στους 220 βαθμούς. Βάζουμε λοιπόν το φούρνο και ξεκινάμε τη διαδικασία, η οποία θα είναι πάρα πολύ γρήγορη. Ετοιμάζουμε μία λαμαρίνα, τη στρώνουμε με αντικολλητικό χαρτί και για να δουλέψουμε καλά τη σφολιάτα μας πρέπει να τη βγάλουμε κατευθείαν από το ψυγείο. Μην τη βγάλετε νωρίτερα από την κατάψυξη, από την προηγούμενη. Πριν δουλέψουμε πρέπει να είναι στο ψυγείο στην συντήρηση. Πριν κόψουμε όσο πρέπει να κόψουμε, το μέγεθος που θέλουμε, πρέπει να επιλέξουμε τη πιατέλα που θα το τοποθετήσουμε. Εγώ επέλεξα αυτή, μετράω αυτό το φάρδος, μου κάνει για το συγκεκριμένο, συνεπώς θα το κόψω, θα δείτε τώρα πώς. Το βγάζω. Κόβω εδώ και κόβω εδώ. Τα κομμάτια αυτά θα πάνε για να κάνουμε μετά το τρίμα μας. Αφού το έχω κόψει θα το μεταφέρω, θα βάλω το χαρτί και θα μεταφέρω με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, και προσεκτικά βγάζω το χαρτί που είναι από πάνω. Έτσι. Ωραία. Εφόσον έχουμε κόψει τα κομμάτια, δεν μας πειράζει, θα το βγάλουμε μετά ξεχωριστά όλα. Δεν το τρυπάω, βάζω όπως είναι το φούρνο. Αφού έχει ζεσταθεί ο φούρνος μας, βάζουμε το φύλλο μέσα. Ενώ έχουμε ζεστάνει το φούρνο στους 220 βαθμούς, μόλις βάλουμε το φύλλο, κατεβάζουμε στους 200 και αφήνουμε περίπου 20 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά, βγάζω το φύλλο.
Βλέπετε ότι έχει πάρει ωραίο χρυσαφί χρώμα. Τα κομμάτια που έχουμε κόψει είναι ξεχωριστά, οπότε δεν μας δυσκολεύουν. Το βασικό κομμάτι μας είναι αυτό. Και με το ίδιο τρόπο θα φτιάξουμε και το δεύτερο φύλλο. Στο κάδο του μίξερ θα βάλω όλο το βούτυρο και θέλω να σας δείξω πόσο μαλακό πρέπει να είναι το βούτυρο. Σε θερμοκρασία δωματίου, δείτε, βλέπετε πόσο μαλακό είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Το βάζω λοιπόν μέσα στο κάδο του μίξερ, βάζω το φτερό και χτυπάω το βούτυρο μέχρι να αφρατέψει. Πολύ σημαντικό είναι το βούτυρο και ζαχαρούχο καραμελωμένο να είναι στην ίδια ακριβώς θερμοκρασία. Περίπου 24-25 βαθμούς και το ένα και το άλλο. Γιατί αν κάποιο θα είναι λιγάκι πιο κρύο, το άλλο θα είναι πιο ζεστό, θα κόψει και δεν θα βγει η κρέμα μας ομοιόμορφη και δεν θα έχει σωστή υφή. Αφού έχει ασπρίσει το βούτυρό μας, το βλέπετε, κατεβάζω λίγο την ταχύτητα, κάπου εκεί. Λοιπόν, και αρχίζω και προσθέτω κουτάλι το ζαχαρούχο. Μόλις θα το ανακατέψει να το ενσωματώσει το ένα κουτάλι, βάζουμε το επόμενο. Είναι πάρα πολύ εύκολη κρέμα, αρκεί να έχετε μίξερ. Αν δεν έχετε μίξερ μεγάλο, με το χειρός γίνεται με την ίδια επιτυχία. Και το τελευταίο κουτάλι. Αφού το έχει ενσωματώσει, βάζουμε κονιάκ. Βάζουμε και τη βανίλια για να το κάνουμε πιο αρωματικό το γλυκό μας στη κρέμα μας. Και μόλις θα το ανακατέψει, σταματάμε το μίξερ, γιατί αν θα συνεχίσουμε θα κόψει. Και θα σας δείξω από κοντά πώς είναι η υφή. Κάνω ένα γρήγορο. Τέλεια. Και το σταματάω το μίξερ. Αυτό ήτανε. Αυτή ήταν η κρέμα μας. Είδατε πόσο εύκολο είναι και θα σας δείξω τώρα από κοντά. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το άρωμα. Το κονιάκ, βανίλια. Αφράτο, πολύ ωραίο. Και δείτε την υφή. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Δεν έχει κόψει καθόλου. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και το βάζω στο ψυγείο μέχρι να έρθει η ώρα που θα συνεχίσουμε το γλυκό μας. Την κάναμε την προετοιμασία μας. Αυτά τα δύο είναι τα βασικά φύλλα και αυτά είναι συμπληρωματικά τα οποία θα τα κάνουμε τώρα τρίμα για να φτιάξουμε το γλυκό μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε να το συναρμολογούμε. Σε οποιαδήποτε λεκάνη που έχετε θα σπάσουμε τα φύλλα, τα κομμάτια αυτά, να το κάνουμε τρίμα. Αν βλέπουμε ότι μέσα υπάρχει το κομμάτι το οποίο δεν έχει ψηθεί καλά, το αποσύρουμε.
γιατί δεν θέλουμε ζυμάρι, θέλουμε το τραγανό μέρος. Σε αυτό μπορείτε να βάλετε λίγο κομμάτι τυρί και να το φάτε. Ή να το βάλετε, αν δεν σας φτάνει, να το βάλετε πάλι στο φούρνο, να ψηθεί αυτό, να στεγνώσει και να γίνει και αυτό τρίμα όπως είναι αυτό που είναι από πάνω. Βλέπετε? Okay. Το βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, βάζουμε το πρώτο φύλλο, λιγάκι το πατικώνουμε έτσι με το χέρι, λιγάκι. Και βάζουμε την κρέμα μας. Καταπληκτική κρέμα. Και απλώνουμε. Ωραία. Παίρνουμε στα σημεία που βλέπουμε ότι είναι λιγότερη κρέμα, προσθέτουμε. Για να μην είναι στεγνό το μιλφέι μας. Το δεύτερο κομμάτι θα το βάλουμε ανάποδα, έτσι, για να έχουμε πιο ίσια επιφάνεια. Πατάμε και αυτό λιγάκι. Βάζουμε σχεδόν όλη την υπόλοιπη κρέμα, γιατί θα χρειαστούμε να ισιώσουμε και τα γύρω-γύρω. Ωραία. Και τώρα βάζουμε και γύρω-γύρω για να κολλήσει το τρίμα μας. Πιστεύω ότι το καλύψαμε εντελώς. Και τώρα είναι το τελευταίο στάδιο. Αν υπάρχουν κάποια κενά, το καλύπτετε με κρέμα. Αν σας έχει σπάσει δεν πειράζει, δεν θα φαίνεται, θα κολλήσει με την κρέμα και δεν θα φαίνεται γιατί από πάνω θα έχει το τρίμα. Λοιπόν, ισιώνω, αν και ούτε αυτό είναι απαραίτητο, διότι τώρα θα καλυφθεί όλο αυτό. Και συνεχίζω. Πάνω στη πιατέλα που θα το σερβίρουμε, θα βάλουμε ό,τι έχει μείνει, την κρέμα, για να κολλήσει το γλυκό μας όταν θα το βάλουμε. Δηλαδή θα κάνουμε αυτό και εκτός των άλλων θα ποτιστεί και από κάτω ό,τι σας έχει περισσέψει, δηλαδή στα τυχώματα που είναι στο κάδο είναι αρκετό. Μια χαρά, τόσο είναι αρκετό, θα κολλήσει. Έχουμε προετοιμάσει και τη πιατέλα. Λοιπόν, και τώρα αυτό που κάνουμε, παίρνουμε το τρίμα μας και το κολλάμε πάνω στο πρώτα, στα πλαϊνά. Κολλάνε εύκολα, εννοείται, γιατί είναι κρέμα. Αφού το καλύψαμε τα πλαϊνά μας, βλέπετε, δεν χρειάζεται να το πατικώνουμε, πρέπει να είναι και να φαίνεται αφράτο και κάνουμε και από πάνω. Λοιπόν, βλέπουμε, κοιτάμε αν υπάρχουν κενά, τα συμπληρώνουμε με αυτό το τρόπο και είναι έτοιμο. Και τώρα θα το μεταφέρουμε
πάνω στη πιατέλα. Ωραία. Και πάμε να το ολοκληρώσουμε. Βάζουμε ζάχαρη άχνη από πάνω. Η μαγική σκόνη λέγεται αυτά. Ωραία. Πρώτο βάζουμε με αυτόν τον τρόπο για να ξέρουμε, να είμαστε σίγουροι ότι θα μας φτάσει να το συμπληρώσουμε. Αυτό είναι πιο μεγάλο, θα το βάλω στο κέντρο. Δυστυχώς δεν έχουν το ίδιο μέγεθος, έτσι, οπότε προσαρμόζουμε, βλέπουμε, κοιτάμε. Ωραία. Και πάμε τώρα λιγάκι να το κάνουμε και εδώ. Για να έχουμε, όταν θα το κόψουμε, και μία δροσερή γεύση από φρούτα του δάσους. Καλά, δάσος δεν είναι αυτό, είναι θερμοκηπίου εννοείται. Νομίζω είμαστε ok. Λίγο εδώ μου λείπει, να το βάλουμε έτσι. Και τώρα σπαρτά βάζουμε φιλαράκια δυόσμου. Από πάνω, δεν χρειάζεται να το κολλάμε, για να μας δώσει λίγο χρώμα φρεσκάδας πράσινο. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Δείτε και από κοντά πως είναι. Και ελάτε να το κόψουμε, να σας το δείξω. Και σας το δείχνω πώς είναι από μέσα. Έχει μείνει να το δοκιμάσουμε. Εννοείται. Πάρα πολύ ωραίο. Στην όψη είναι καταπληκτικό. Δεν έχει να ζηλέψει από Κωνσταντινίδη τίποτα απολύτως. Θα δοκιμάσω λίγο γιατί... Αριστούργημα, αριστούργημα. Τέλειο. Τέλειο. Θα το φάω και το δεύτερο κομμάτι. Μη σας πω ότι θα το φάω όλο. Πόσο ωραίο είναι. Είναι απλά τέλειο. Άλλη λέξη δεν υπάρχει. Αριστούργημα και τέλειο. Και το βατό μου ροσκάει. Είναι γεύση φρεσκάδας. Ούψ. Και πάμε να μιλήσουμε. Γρήγορα. Με 3 υλικά μόνο. Τέτοιο αριστούργημα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Το κόστος του είναι 4 ευρώ φύλλος φαλιάτας, 3,90 κάτι ή 3,80 κάτι, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, γύρω στα 2 ευρώ 1 και 80 κάτι είναι το καραμελωμένο ζαχαρουχό και 3 ευρώ είναι το βούτυρο. Έτσι, 5 και 4, 9 ευρώ. Λοιπόν, 9 ευρώ είναι το κόστος. Εντάξει, θα μου πείτε και ο φούρνος κτλ. Εντάξει. Πες ότι κάψαμε για 1,5 ευρώ, 2, ξέρω εγώ, 11 ευρώ. 11 σύνολο. Λοιπόν, ένα τέτοιο κομμάτι, γιατί έχω πάρει τούρτα εγώ για τα γενέθλιά μου από Κωνσταντινίδη,
σε τετράγωνη μορφή, δηλαδή μου έφτιαξε τούρτα, όχι πάρα πολύ μεγάλη, μην φανταστείτε, νομίζω αυτός κάνει 8 κομμάτια, 16, λοιπόν, να μην τέτοιο, γιατί δεν θυμάμαι καλά, απλά θυμάμαι ότι λέει το μέγεθος με τα κομμάτια για πόσα άτομα είναι, 8 άτομα και ούτω καθεξής. Δεν θυμάμαι πόσο πήρα εγώ. Ή εγώ πήρα 8 ή 16. Πάντως, σας μιλάω για πριν πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Και 10 χρόνια πριν, τώρα, που σημαίνει ότι τώρα θα είναι ακόμα πιο ακριβό. Πριν 10 χρόνια, τότε πλήρωσα για αυτό το τετράγωνο μιλφέ, για τα γενέθλιά μου, καλή ώρα, η εποχή τέτοια ήτανε, πλήρωσα τότε 30 ή 30 ευρώ ή 40 ευρώ. Τώρα θα είναι ακόμα πιο ακριβό, εννοείται. Λοιπόν, οπότε, αν έχετε κάποια γιορτή, αν έχετε γενέθλια, αν έχετε κάποιο πάρτι, καλά, για παιδικό πάρτι δεν το λέω, γιατί θα γίνει το δωμάτιο άστα, ότι φεύγουν τα θρήματα αυτά και γίνεται ο χαμός. Λοιπόν, αυτή είναι η δυσκολία αυτού του γλυκού. Κατά τα άλλα είναι super wow, έτσι. Λοιπόν, αλλά είναι μία πάρα πολύ γρήγορη λύση για ένα πολύ elegant και πολύ ωραίο γλυκό και πολύ παρουσιάσιμο, έτσι. Λοιπόν, ο χρόνος ελάχιστος. Αν έχετε καλό μίξερ, ακόμα και χειρός μίξερ να έχετε μόνο, αν θα προετοιμάσετε τα υλικά σωστά, δεν θα σας πάρει πολύ χρόνο. Γιατί το λέω αυτό? Να μιλήσουμε τώρα για τη σφολιάτα, έτσι. Εγώ δεν σας λέω τη μάρκα, γιατί να μην θεωρηθεί ότι είναι... το πήρα το φύλλο στο Μασούτι, έτσι. Δεν είναι από τις γνωστές φίρμες, έτσι, αλλά δεν είναι και του Μασούτι, να το πω έτσι. Λοιπόν, πάντως, δεν έμεινα απόλυτα ευχαριστημένη με την σφολιάτα. Παρότι εγώ την έχω προετοιμάσει καλά, δηλαδή από την προηγούμενη, την έχω βγάλει από την κατάψυξη, την έχω αφήσει μέσα στη συντήρηση, δεν την έχω βγάλει καθόλου παρά μόνο όταν να σας παρουσιάσω τα υλικά και ξαναέβαλα στο ψυγείο, γιατί το φύλλο πρέπει να είναι κρύο, όχι παγωμένο, κρύο. Να ξεπαγώσει, αλλά πάντα κρύο, γιατί μόνο τότε φουσκώνει πάρα πολύ καλά. Αλλά ήταν βαρύ το φύλλο, από την άποψη ότι και το φούρνο έχω προετοιμάσει σωστά 220 βαθμούς, έτσι, και το έχω βάλει μέσα για 20 λεπτά όπως πρέπει. Παρ' όλα αυτά δεν έμεινα απόλυτα ευχαριστημένη, γιατί περίμενα να διωγγωθεί ακόμα πιο πολύ, που σημαίνει ότι το βούτυρο, το λίπος που χρησιμοποιούν για αυτή τη σφολιάτα δεν είναι προφανώς της καλύτερης ποιότητας. Λέω την άποψή μου. Συνεπώς, καλό είναι να πάρετε μία σφολιάτα δοκιμασμένη και να είστε σίγουροι αυτή την σφολιάτα. Λοιπόν, εγώ γιατί δοκιμάζω? Εγώ προσπαθώ να βρω μία μάρκα εκτός από αυτές γνωστές που είναι εγγύηση, να βρούμε κάποια άλλη μάρκα που μπορεί να είναι εξίσου καλή. Έτσι, δεν έχω καταλήξει ακόμα, δοκιμάζω, λόγω του καναλιού φυσικά, έτσι. Λοιπόν, και δεν έμεινα απόλυτα ικανοποιημένη με τον όγκο, έτσι. Τώρα, έχω μια ιδιαιτερότητα ως οργανισμός, ως σώμα, αν θέλετε, και σφολιάτα, αν δεν είναι καλή, μου προκαλεί παλινδρόμηση και ο ισοφάγος μου, έτσι. Συνήθως αυτό ξεκινάει μόλις φάω λίγο, το καταλαβαίνω ότι δεν ήταν καλής ποιότητας. Προς το παρόν, αφού το έχω δοκιμάσει, δεν μου προκαλεί κάτι τέτοιο, θα δω στη συνέχεια, θα σας πω. Συνεπώς, παίρνετε την σφολιάτα δοκιμασμένη, αυτή που ξέρετε, αυτή που δουλεύετε, για αυτή που είστε σίγουροι, έτσι. Και
είστε ok. Αυτό όσον αφορά την σφολιάτα. Πάμε να μιλήσουμε τώρα για την κρέμα. Για να έχετε καλής ποιότητας κρέμα, εννοείται ότι θα πρέπει να πάρετε καλής ποιότητας βούτυρο. Μη μου πείτε μαργαρίνη, μη μου πείτε υποκατάστατο βουτύρου κτλ. Όχι, δεν το συζητάω, βούτυρο. Βούτυρο 82 και κόμμα κάτι της 100 λιπαρά. Λοιπόν, μόνο έτσι γίνεται σωστή δουλειά από την άποψη ότι τρώμε. Δεν είναι το τι τρώμε, το τι τρώμε, ενώ καλές τροφές, ακόμα και βούτυρο μπορείτε να φάτε άφοβα. Η ποσότητα είναι αυτή που κάνει τη ζημιά. Δηλαδή, τώρα, έτσι όπως έφαγα εγώ ένα μικρό κομματάκι, δεν θα μου κάνει κακό. Αν όμως θα κάτσω εγώ, θα φάω δεύτερο. Μετά από 2-3 ώρες ξαναμανά άλλο ένα κομμάτι. Έτσι, αυτό είναι κακό. Και αυτό ισχύει για όλα τα φαγητά. Είτε διαιτητικά είναι, αυτό που λέμε ότι θα πάρω ελαφρύ τυρί, θα πάρω με λιγότερο λιπαρά, με λιγότερο δεν ξέρω τι, όλα τα διαιτητικά που υπάρχουν στο κατάστημα και κάθονται μετά και τρώνε με δεν ξέρω πόσο. Λέω ότι την ίδια ζημιά θα κάνει με το πλήρες φαγητό, σας το λέω εγώ. Αυτό το λένε καλοί γιατροί. Ότι παίζει ρόλο η ποιότητα του φαγητού, δηλαδή οι πρώτες ύλες που θα χρησιμοποιείτε. Εννοείται ότι πρέπει να παίρνετε όσο γίνεται, γιατί δεν μας αφήνουν κιόλας, όσο γίνεται καλές τροφές, φτιάχνετε ένα ποιοτικό φαγητό όσο γίνεται λιγότερο ελαφρύ από την άποψη, όχι πολύ τηγανιτό, αλλά και το τηγανιτό επιτρέπεται με ένα καλό λάδι, αν θα το περάσετε, δεν χάλασε ο κόσμος, ok. Λοιπόν, συνεπώς, αν παίρνετε καλής ποιότητας πρώτη ύλη, φτιάχνετε ένα φαγητό το οποίο είναι καλά φτιαγμένο, η τεχνολογία του την έχετε προσέξει, την έχετε τηρήσει, δεν είναι καθόλου κακό να φάτε ένα κανονικό πιάτο. Καθόλου κακό δεν είναι. Όπως δεν είναι καθόλου κακό να φάτε ένα μικρό γλυκό. Εγώ δεν κάνω το ιατρό, σας λέω αυτά που διαβάζω, σας λέω αυτά που ακούω από καλούς ιατρούς. Το καλούς εγώ το επισημάνω και υπογραμμίζω, έτσι. Δεν ακούω όλους τους ιατρούς, έτσι. Λοιπόν, και για να βγει αυτή η κρέμα, πάρα πολύ ωραία, είναι πολύ σημαντικό να πάρετε ένα καλό βούτυρο, έτσι. Λοιπόν, ψάξτε τα βούτυρα. Δηλαδή, αν στη συσκευασία γράφει λίπος 82 και κόμμα κάτι 9, νομίζω, της 100, δηλαδή όσο περισσότερο λιπαρά έχει ένα βούτυρο, τόσο καλύτερης ποιότητας είναι, τόσο λιγότερο νερό έχει μέσα. Λοιπόν, που σημαίνει ότι αν θα πάρετε τύπου κερκύρας αν θα πάρετε είστε μέσα, δηλαδή είναι εγγύηση. Αν λοιπόν αυτό το βούτυρο κοιτάξτε να δείτε, είπαμε το πρώτο, η ποιότητα του βουτύρου και το δεύτερο, η θερμοκρασία του. Δηλαδή, πρέπει να το βγάλετε, εντάξει τώρα το καλοκαίρι μπορούμε να βγάλουμε το πρωί και σε 2 ώρες θα είναι μαλακό το βούτυρο, έτσι. Το χειμώνα όμως δεν γίνεται αυτό, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο περιβάλλον, όμως ακόμα και το χειμώνα δεν πρέπει να το ζεστάνετε, να μαλακώσει, όχι ζεστάνετε εντελώς για να λιώσει, για να μαλακώσει το μικροκυμάτων. Πρέπει να μαλακώσει με το δικό του τρόπο αργά και να φτάσει στη θερμοκρασία του πόσο έχετε μέσα στο δωμάτιο, 25-26 βαθμούς το χειμώνα. Σε εκείνη τη θερμοκρασία πρέπει να φτάσει. Σας το έδειξα πολύ καλά κοντά στη κάμερα πόσο μαλακό ήταν βούτυρο. Δεν ήταν λιωμένο, έτσι, αλλά ήταν πάρα πολύ μαλακό, σαν μία αληφή πρέπει να γίνει, έτσι. Εκτός αυτού, ακόμα και έτσι να κάνετε το βούτυρο, αν όμως το ζαχαρούχο σας θα είναι σε χαμηλότερη θερμοκρασία ή σε υψηλότερη, είτε έτσι είτε αλλιώς κάνει ζημιά. Δεν γίνεται καλή χημική ένωση τους και αρχίζει και κόβει.
Όλες αυτές οι λεπτομέρειες μπορεί να σας πει ένας πάρα πολύ καλός ζάχαροπλάστης, τα ξέρουν αυτά, αλλά δυστυχώς στα βίντεο που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο δεν λένε αυτές τις λεπτομέρειες, σπάνια. Ο λόγος που δεν τα λένε προφανώς είναι αυτά τα μυστικά του επαγγέλματος, γιατί να το πω εγώ όλες τις λεπτομέρειες και θα πηγαίνουν μόνοι τους, θα τα φτιάχνουν και εμείς τι θα τρώμε και ποιος θα μπαίνει στα ζαχαροπλαστεία και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό είναι δικό τους πρόβλημα, δεν μας νοιάζει, εγώ δεν έδινα κανένα όρκο για να μην λέω τις λεπτομέρειες. Αυτό που έχω μάθει βάσει τις εμπειρίες μου, βάσει τον χρόνο, βάσει το ότι παρακολουθώ κάποια πράγματα και βάσει το ότι εγώ διαβάζω κάποια πράγματα. Οπότε δεν μπορεί να μου το απαγορέψει κανένας να πω κάποιες λεπτομέρειες σε κάποιους άλλους ανθρώπους, έτσι. Λοιπόν, συνεπώς, η θερμοκρασία και των δύο υλικών αυτών, ακόμα και το κονιάκ που θα βάλετε μέσα, πρέπει να είναι και αυτό της ίδιας θερμοκρασίας. Δηλαδή, πώς να το πετύχουμε αυτό? Να αφήσουμε στο δωμάτιο, στη κουζίνα μας, ξέρουμε, στο πάγκο της κουζίνας, ξέρουμε ότι δεν φυσάει, δεν κάνει, δεν ράνει, το βάζετε μαζί την ίδια ώρα και σιγά σιγά αυτά έρχονται στην ισορροπία. Μετά, ζαχαρούχο λοιπόν. Εγώ χρησιμοποίησα το Dolce de Leche, το καραμελωμένο ζαχαρούχο. Εντάξει, δίνει επιπλέον έτσι γεύση, ωστόσο μπορεί να φτιαχτεί με απλό ζαχαρούχο γάλα, έτσι. Ότι αφορά αυτά τα δύο υλικά. Όμως, το πραγματικό μιλφέι, η κρέμα που βάζουμε μέσα είναι η κρέμα πατησερή. Έτσι, δεν έχει καμία σχέση με την κρέμα που σας έχω βάλει. Εγώ σας έχω φτιάχνετε και έτσι, αλλά το πραγματικό είναι αυτό που σας λέω. Είναι μία κρέμα σε δύο φάσεις που γίνεται, έτσι. Συμμετέχει και το βούτυρο εννοείται, αλλά συμμετέχουν και αυγά και το γάλα. Λοιπόν, δεν υπήρχε λόγος να το κάνουμε αυτό. Αν θέλετε όμως, εγώ μπορώ να σας δείξω και αυτή τη κρέμα ζαχαροπλαστικής που λέμε, έτσι. Σε καμία περίπτωση μην την αγοράσετε στο σούπερ μάρκετ, δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Καταρχήν, πολύ σημαντικό και αυτό να το θυμάστε. Εάν θα φτιάξετε μία κρέμα από του εμπορίου, κρέμα ζαχαροπλαστικής κτλ, εννοείται ότι θα έχει μέσα υγρά, τα οποία θα νοτήσουν το φύλλο που πρέπει να είναι τραγανό και αμέσως θα σας γίνει νιανιά. Ξεκάθαρα. Ένας λόγος που αυτή η κρέμα συγκεκριμένη που σας έχω δείξει εγώ είναι καλή και είναι κατάλληλη, διότι δεν έχει καθόλου υγρά, παρά μόνο αυτό το λίγο υγρό που έχει το βούτυρο ενσωματωμένο μέσα. Δεν έχουμε βάλει επιπλέον. Είδατε πουθενά νερό? Όχι. Το μόνο που βάλαμε ήταν 10 μιλιλίτρ, όπως θέλετε πείτε το, κονιάκ. Και λίγη υγρή βανίλια. Ούτε καν ένα κουτάλι της σούπας. Όμως, αν θα το φτιάχνετε με γάλα, αυτή τη κρέμα την άλλη που σας λέω, δεν θα βγει αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά την κρέμα. Και νομίζω το λύσαμε. Τώρα, από εκεί και πέρα, το ντεκόρ που έχω κάνει εγώ, εντάξει, ήταν για φωτογράφηση, ήθελα να σας δείξω λιγάκι πιο όμορφο και γιατί όχι να μην το φτιάξετε έτσι για να το παρουσιάσετε στους φίλους σας και ακόμα και στο σπίτι στα παιδιά. Δίνει μία γεύση, δίνει μία διαφορά από την άποψη ότι όταν τρως κάτι γλυκό και έχει και ένα μπέρις μέσα, ένα φρούτο μικρό, λοιπόν, δηλαδή δίνει αίσθηση φρεσκάδας αυτό. Δεν είναι κακό, μια χαρά του ταιριάζει. Από εκεί και πέρα, η κλασική του μορφή, η κλασική του όψη είναι μιλφέι με ζάχαρη άχνη, έτσι. Βέβαια, έχω φάει τούρτα μιλφέι από τη Δέσποινα, χρόνια τώρα, η οποία, ή από την Αλέα, δεν θυμάμαι, ένα από αυτά τα δύο catering πολύ καλά, μία τούρτα στρογγυλή σε μιλφέι και τα λοιπά και από πάνω αντί να έχει αυτή τα τρίματα που έχουμε βάλει,
Δεν είχε τίποτα, είχε βάλει καραμέλα και καραμέλα, πάνω στην καραμέλα μικρά σοδάκια. Πώς είναι το προφιτερόλ, τα μικρά σουδάκια, μικρά σου τέλος πάντων. Λοιπόν, με κρέμα πατησέρι μέσα, πάρα πολύ ωραία εκδοχή, πολύ ενδιαφέρουσα. Ξεφεύγεις από τη γεύση του μιλφέι καθαρού και έχεις και λίγη καραμέλα που σκάει, λίγη κρέμα, λίγο το σου, λίγο αλμυρή γεύση. Είναι πάρα πολύ ωραία εκδοχή. Ωστόσο στο σπίτι μέσα, αν ασχολείται κανείς με ζαχαροπλαστική και του άρεσε πάρα πολύ, βεβαίως και μπορεί να κάνει, γιατί καθόλου δύσκολο δεν είναι. Χρειάζεται χρόνος, χρειάζεται αγάπη και χρειάζεται κάποια εργαλεία. Κάποια, δεν σας λέω επαγγελματικά εργαλεία, αλλά κάποια τα οποία πλέον σε όλα τα σούπερ μάρκετ, δεν είναι απαραίτητο να πηγαίνουμε στα μαγαζιά που είναι ειδικά, όπως είναι το cook shop, όπως είναι η παρουσίαση, όπως είναι τα μαγαζιά που πουλάνε αυτά τα αξεσουάρ ζαχαροπλαστικής και τα λοιπά εργαλεία. Στα σούπερ μάρκετ υπάρχουν, αλλά και αυτά να μην έχετε, μια χαρά φτιάχνονται, αγάπη να υπάρχει και η θέληση να υπάρχει. Λοιπόν, νομίζω σας το ανέλησα με όλες τις λεπτομέρειες. Αν ξέχασα κάτι, μου λέτε στα σχόλια γραπτά και σας απαντάω. Τώρα, αυτό που δεν είπαμε, ότι πόσα κομμάτια μπορούν να βγουν από αυτό εδώ, από αυτή την ποσότητα, όπως τη βλέπετε, είναι, θα σας πω, κάλλιστα μπορούν να βγουν 12 μικρά μιλφέι. Βεβαίως. Και εύχομαι να το φτιάξετε, εύχομαι να μου γράψετε, και σας έχω πει ήδη πολλές φορές ότι στην κοινότητα, εκεί που κάνω εγώ τις ανακοινώσεις για τα βίντεο κτλ, μπορείτε πλέον να αναρτάτε τις δικές σας φωτογραφίες. Δηλαδή φτιάχνετε κάποιο φαγητό βάσει της δικής μου συνταγής, τραβήξτε μία φωτογραφία με το κινητό σας, ναι, και στείλτε εκεί. Να έχουμε, να δούμε όλοι μας, να έχουμε μια συζήτηση πάνω σε αυτό, ή αν έχετε κάποια δική σας συνταγή και την έχετε φτιάξει, πολύ ευχαρίστως βγάλετε φωτογραφία, βάλτε πάνω στην ανάρτηση, στην κοινότητα, και άμα είναι θα φτιάξουμε μια συνταγή την οποία προτείνετε εσείς. Πολύ ευχαρίστως εγώ θα το κάνω. Λοιπόν, πάλι σας εύχομαι χρόνια πολλά, στις Δέσποινες, στις Μαρίες, στις Παναγιώτες, στους Παναγιώτους, Μάριους, λοιπόν, νομίζω αυτά τα ονόματα γιορτάζουν, και γενικά σε όλο το ελληνικό λαό, σε όλο τον κόσμο, να είμαστε καλά, με λιγότερες καταστροφές, αν γίνεται λιγότερες, γιατί καθόλου νομίζω πλέον δεν γίνεται. Να περάσετε όμορφα, καλό υπόλοιπο το καλοκαιριού, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα τρέχει, τον Πελοπίδα το κοτέτσι του, την Λίζα, τη Λίζα και τον οπερατέρ. Και σας στέλνουμε την αγάπη μας, να μας είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.